Γεια σας. Τις προάλλες έδειξα το λύσιμο του 3x3, τη λύση του. Ξέχασα όμως να σας δείξω και μία περίπτωση ακόμα. Άμα είναι ο κίτρινος σταυρός, να σας το δείξω, δηλαδή κάπως έτσι, είναι σκέτος και οι γωνίες δεν είναι απέναντι, δηλαδή δύο γωνίες εδώ και δύο γωνίες εδώ. Άμα δεν είναι απέναντι, δεν παίρνετε τις δύο που είναι οριζόντια βαλμένες, αλλά παίρνετε μία από τις δύο χωρισμένες, ή από τα δεξιά ή από τα αριστερά. Εγώ θα πάρω από τα δεξιά και θα σας δείξω και από αριστερά. Κάνετε το εξής. Το φέρνετε έτσι ώστε να το κοιτάτε και τη δεξιά γωνία τέλος πάντων, και κάνετε τον εξής αλγόριθμο. Και όπως βλέπετε έχει έρθει εδώ πέρα μία γωνία. Άμα όμως, ένα λεπτό, άμα όμως πάρετε από αριστερά τη γωνία, κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο απλώς από τα αριστερά, δηλαδή και έχει έρθει αυτό εδώ. Το φέρνετε κάτω πρώτα, φέρνετε τη γωνία κάτω αριστερά. Άμα δείτε ότι εδώ δεν έχει τίποτα, κανένα γωνιακό κυβάκι, θα το γυρίσετε και θα το πάτε κάτω δεξιά. Και βλέπετε ότι εδώ ήρθε μία γωνία. Να πω κάτι εδώ, άμα κάνετε τον αλγόριθμο από δεξιά, θα σας βγει κυβάκι από εδώ, από δεξιά. Άμα κάνετε από αριστερά όπως έκανα εγώ τώρα, θα σας βγει το κυβάκι εδώ το σωστό από αριστερά. Ναι. Και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο από αριστερά όπως σας έδειξα και πριν, φέρνοντας το έτσι. Και αρχίζω. Και μετά θα έρθει στη σωστή θέση το κίτρινο και θα ακολουθήσετε τις οδηγίες από το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα σας δω στο επόμενο part, άμα έχω δηλαδή. Ναι, γεια σας.